Ένας από τους μεγαλύτερους φόβους που ακούω όταν μιλάμε για τεχνητή νοημοσύνη είναι ότι μπορεί να κάνει λάθη. Και ιδιαίτερα ότι μπορεί να κάνει λάθη σε κρίσιμα περιβάλλοντα, όπως για παράδειγμα σε αυτό της υγείας, όπου το κόστος είναι πάρα πολύ μεγάλο. Ο φόβος αυτός είναι σίγουρα κατανοητός. Το θέμα είναι ότι τον τοποθετούμε σε λάθος πλαίσιο, γιατί αν το σκεφτούμε, όλα τα κρίσιμα συστήματα στα οποία βασιζόμαστε σήμερα λειτουργούν ήδη με ανθρώπινα λάθη μέσα τους. Οι άνθρωποι κουράζονται, επηρεάζονται, κάνουν λάθος κρίση, χάνουν μικρές λεπτομέρειες και παρόλα αυτά τους εμπιστευόμαστε όχι επειδή είναι τέλειοι, αλλά επειδή είναι οι καλύτεροι που έχουμε. Με την τεχνητή νοημοσύνη όμως ζητάμε κάτι διαφορετικό. Ζητάμε να μην κάνει λάθη ποτέ και αν δεν το καταφέρει την απορρίπτουμε συνολικά. Η αξία όμως της τεχνητής νοημοσύνης δεν είναι ότι δεν κάνει λάθη, είναι ότι σε πολύ συγκεκριμένες εργασίες κάνει λιγότερα λάθη από τον άνθρωπο. Είναι πιο σταθερή, πιο συνεπής, πιο ακριβής σε κλίμακες που εμείς δεν μπορούμε ποτέ να φτάσουμε. Σήμερα βλέπουμε συστήματα που σε ιατρικές διαγνώσεις, για παράδειγμα, αποδίδουν καλύτερα από τον μέσο γιατρό. Όχι επειδή καταλαβαίνουν καλύτερα τον άνθρωπο, αλλά επειδή δεν κουράζονται και δεν χάνουν πληροφορία. Και όμως το συζητάμε ακόμα σαν να είναι αποτυχία επειδή δεν είναι αλάνθαστα. Και την ίδια στιγμή υπάρχει μία αντίφαση στον τρόπο που χτίζουμε εμπιστοσύνη. Στην επικοινωνία και στα social media εμπιστευόμαστε πιο εύκολα κάτι ανθρώπινο, κάτι το οποίο έχει ατέλειες, κάτι το οποίο φαίνεται ότι είναι βιωμένο. Θέλουμε να βλέπουμε λάθη γιατί μας κάνουν να νιώθουμε οικειότητα. Γι' αυτό και καμιά φορά οι AI influencers ή το περιεχόμενο το οποίο είναι φτιαγμένο με τεχνητή νοημοσύνη, όσο καλοφτιαγμένο και να είναι, συχνά δεν μας πείθει. Είναι πολύ σωστό, polished, για να είναι αληθινό. Όταν μιλάμε βέβαια για συστήματα και αποφάσεις, ψάχνουμε να δούμε την απόδοσή τους. Και εκεί η τεχνητή νοημοσύνη δεν χρειάζεται να είναι τέλεια. Δεν χρειάζεται να είναι αλάνθαστη. Φτάνει να είναι καλύτερη από τον άνθρωπο εκεί που πραγματικά μετρά.